Ξεφρήκα να φτιάξω βράδυ. Ελάτε, Αλάνια, ελάτε. Άντε, ποιος θα βγάλει. Βάλε με σένα. Λίγδας λέει. Αγορίς, κοριτσί είναι αγορίς. Γνωρίζεις τέλειο. Α, Θεέ, περιμένουν κι άλλοι, ρε. Γεια σου Ανέση, τα φιλιά μου, γεια σου Ανέση. Τι λίγδας. Άσους να λένε. Όταν μεγαλώσουν και... Όπα, καλά. Κατάλαβα. Λοιπόν, αυτός είναι Πεπέγκας. Γεια σου Αλάνια, γεια σου. Καλή, δυνατή. Δυνατό. Γεια σου Αλάνια, φιλιά. Αυτό που σε βρέχει κάθε βράδυ όταν κοιμάσαι. Ναι. Είναι βλάκες. Βρε, τους ξέρω φατσικά, μην αγχώνεσαι. Τώρα φαντάσου να είναι Παρασκευή βράδυ, όλα τα κοράσια έξω και αυτοί κάτω και ασχολούνται μαζί μου. Δεν το βρε. Να είστε καλά, Αλάνια. Είναι λίγο χαζί. Α, το λίγο μου άρεσε. Το ότι έχουν αρνητικό IQ, ναι, δεν το λέω. Ευχαριστώ, Αλάνια, για το support. Να είστε καλά. Τσάου. Γεια σου, Θοδωρίνα.